Πες μου εσύ, ότι εδώ δεν μπορούσε να γίνει κάποια απόκριση. Κοίταξε, το μέρος είναι σημαδιακό από μόνο του. Είδες, πρόσεξε, εδώ πέρα φαίνεται ότι έχει καρβούνα. Εδώ. Και αυτό εδώ το είδες. Ναι, αυτό είναι με το χέρι, ρε φίλε. να το δείξουμε. Αυτό είναι με το χέρι. Ναι. Εδώ και ακριβώς αυτή τη σχισμή. Εδώ. Δεν είναι χαρακτηριστικό το σημείο αυτό, πες μου εσύ. Αυτό είναι το κομμάτι. Εγώ αν ήμουν αντάρτης, ας πούμε, και είχα δραστηριότητες εδώ πέρα, εδώ θα τα κρύβα. Δεν υπάρχει άλλο σημείο. Άλλο σημείο δηλαδή με τέτοιο πλάτωμα δεν υπάρχει. Υπάρχει πιο πέρα από σούτεξε εκεί που βγάλαμε και άλλα λεφτά. Λοιπόν, ας στήσουμε το τελάρο. Ναι, το φοράμε σε αυτό. Λοιπόν, άκου να δεις τώρα. Το τέλος το έχω κάτω. Εμείς τώρα ζητάμε κάτι βαρύ. Κάτι βαρύ. Είναι αν είναι μικρός ο στόχος, εσύ θα μου το πεις. Αν είναι μικρός ο στόχος, δεν ασχολούμαστε, φεύγουμε. Μικρός στόχος δεν πιάνει. Κοακόλα την πιάνει. Πιάνει. Είναι μικρός ο στόχος. Κάτι για μένα. Κοίτα. Εδώ εμείς ψάχνουμε για κανένα κυβότιο, δεν ψάχνουμε τώρα. Ό,τι χτυπήσει ανοίγει. Πρόσεξε να δεις. 2 λεπτάκια. Εάν είναι μικρός ο στόχος, δεν θα τον βάζεις είτε εδώ, είτε εκεί. Θα τον βάζεις κάπου περίεργα, φίλε. Δηλαδή, εκεί θα το σκάψουμε μόνο αν έχουμε μικρούς στόχους. Σε εκείνο το σημείο. Αλλά εδώ οπουδήποτε μπορείς να κρύψεις κάτι. Θα βάλω το τελάρο. Τώρα, αν επιμένεις, πάω παίρνω το δέσο και βλέπουμε τι στόχος είναι. Αλλά 2 λεπτάκια. Το X-Fighter μας έδειξε σίδερο. Οπότε πάμε για σίδερο. Το βγάζουμε και βλέπουμε. Στόχος είναι. Που δεν δυνατούμε. Εγώ τέτοιος ήχος θέλω ακούω, Γιάννη. Δεν κάνει πως δεν το πήρα από την πρώτη σάρωση. Ναι, πού είναι. Πάλι. Δώσε. Τέτοιο θέλω να ακούω εδώ πέρα. Ό,τι να είναι ύποπτο. Να δούμε μέχρι που φτάνει. Θα σου πω τι θα κάνουμε. Μεγάλο ή μικρό είναι, Γιάννη. Σώπα ρε φίλε. Ένα πάλι πλάι. Ράγα από τρένο το πέρα δεν το βλέπουμε. Δεν μπορεί να πέσει τόσο ψηλά. Δεν μπορεί να πέσει κιόλας. Λοιπόν, οκ. Πού είναι ο στόχος. Πάμε πάλι. Θέλω να μετρήσουμε λίγο αποκοιμότητα. Ναι. Θέλω να κρατάμε ένα τέμπο, να κάνουμε κούνια το τελάρο πέρα από αυτό. Από το σημείο εκεί που χτυπάει. Γιατί. Για να μας μετρήσει αποκοιμότητα. Δεν πάει έτσι σου βγάζει διαχωρισμό. Δεν χωρίς κίνηση. Αλλά για να διαχωρίσει θέλει κίνηση. Ή πέρα δώστε. Αυτό δεν το ξέρω. Αυτό θα πω. Πάμε. Τι σου βγάζει. Θέλω με δικές μετρήσεις ακόμα. Να είμαι σίγουρος. Δηλαδή, γιατί δεν το βάζεις με το iPhone data. Με αυτά που είδα, βλέπω ότι είναι μεγάλο γράμμα σιδήρου. Είχαμε από τις 8 φορές πράσινο και 2 φορές κόκκινο. Γράμμα σιδήρου, μπορεί και τσίκος, μπορεί και τενεκές. Δεν θέλω να ακούω τσίκος. Πώς είπες τη μαγική λέξη. Έλα, τενεκές. Πες ένα τενεκές. Έλα και βότο ρε φίλε. Τενεκές, όχι ιδιωτών. Ανατριχιάζει τώρα, Γέννη. Μπορούμε να το γράψουμε. Να το γράψουμε, να βάλουμε... Δεν βάλε το iPhone data, ρε. Καταρχάς δεν ξέρω πού να σκάψουμε. Πάμε για αυτό. Δεν ξέρω και το σημείο που ακριβώς. Λοιπόν, βάζουμε iPhone data, φαίνεται ότι είναι κάτι πιο χοντρό από τον τσίκο. Το θέλω ξεσπεί, ναι. Να μας δει. Πού να σκάψω, γιατί τώρα πιάνει από εδώ μέχρι γιατί δεν σκάβομαι τώρα. Τι έχω, μικρά εργαλεία έχω. Να πάρουμε και την έκταση και να βρούμε και το κέντρο. Το κέντρο, πώς θα το βρεις. Είναι κάτι πιο χοντρό πάνω από τον τσίκο. Τέτοια θέλω να πω, τέτοιες μαγικές λέξεις. Από εδώ μέσα πρέπει να είναι, Δηλαδή κέντρο θα πούμε την ορθή γραμμή του κύκλου, Ακριβώς, του κύκλου.
Δεν υπάρχει περίπτωση δηλαδή να πιάνεις από εδώ. Οπότε κοίτα, ό,τι είναι εδώ. Αυτό που είναι εδώ. Άι κοντά τα Γιάννη. Αυτό είναι κάτι σοφρό. Να δούμε. Αυτό το Μακάρι. 8 φορές πράσινο, 2 φορές κόκκινο. Μακάρι, μακάρι, μακάρι. Αποτελούν κάτι σαν κυβό. Μετά. Α, Βλέπουμε τη διαδικασία. Από βίντεο. Είμαστε στο βήμα 1. Αργούμε να βγάλουμε το στόχο και αυτό με ανησυχεί. Δεύτερο βήμα. Τρίτο βήμα. Τέταρτο βήμα. Το χάσαμε το στόχο, Γιάννη. Δεν βγάζει ήχο, Γιάννη, όταν είναι με το Άι κουμπάτα. Όχι. Εγώ δεν μπορώ να δω από εδώ, τι βλέπεις. Έχουμε τίποτα καλό. Κύριε Γιώργο. Έλα. Αυτός είναι ο στόχος μας. Πού ρε φίλε. Εδώ. Αυτό το κόκκινο. Βλέπεις, είναι σχετικά μεγάλος. Τι είπες τώρα, φίλε. Είναι η επιφάνεια που καλύπτει το τελάρο μας. Ναι. Είμαστε γύρω στο 1,20 εδώ. Ναι. Οπότε αυτό καθαρά είναι κάτι, για αυτό το στόχο βλέπω γύρω στους 30 πόντους περίπου. Η επιφάνεια. Ναι. Τι είπες τώρα, φίλε. 30 και κάτι παραπάνω. Με τα νύχια βασικά αυτό. Για να δούμε. Εδώ είναι το τρισδιάστατο. Παίρνουμε λίγο μια εικόνα με τα δεδομένα μας. Γιάννη, τι βάθος περίπου. Θα σου πω. Από ό,τι φαίνεται, αυτό είναι κάτι πιο χοντρό από τσίγκο. Έχει καλά δεδομένα εδώ, είναι γύρω στο 520. Δεν σαν είναι κακή ποτέ, άκρη, φίλε. Είναι κάτι πιο χοντρό, δεν είναι ασπάθυλας. Και έχει και καλή επιφάνεια. Για να τέτοια θέλω να πω. Έχει καλά δεδομένα. Τέτοια θέλω να πω. Ναι, αλλά πού ακριβώς είναι. Πού ακριβώς είναι. Α, θα πεις μετά. Είχαμε κάνει πρώτη σάρωση, δεύτερη σάρωση, τη τρίτη σάρωση. Και αυτό είναι ο στόχος. Έτσι, καθώς ανεβαίνω, κατεβαίνω, αυτή είναι η πορεία, ανεβαίνω πρώτο, δεύτερο, τρίτο βήμα εκεί. Εκεί που το πιάσαμε δηλαδή και με τον ήχο. Γιάννη, τι υπολογίζεις να είναι. Είναι κάτι μεγάλο. Έτσι θα κάνουμε λίγα όνειρα, φίλε. Είναι κάτι που μας ενδιαφέρει. Θα πας στα Αθήνα σήμερα, τι λες. Βάθος στόχου. Ναι. Βάθος στόχου λέει για 40 πόντους. Δεν είναι βαθιά. Δεν ξέρω αν φαίνεται γιατί γυαλίζει και αυτό είναι. Κανεπέ. Βάθος στόχου 40 πόντους. Ναι. Άστα, αυτό δεν μας νοιάζει, φίλε. Εμένα με ενδιαφέρει να το βγάλουμε να δούμε τι είναι τώρα. Με έχεις βάλει στην πρίζα. Το δούμε. Πρόσεξε. Πού ακριβώς είναι. Λοιπόν, είμαστε βάθος στόχου σε 10 πιστά. Τίποτα. Ακριβώς είναι.
Ακριβώς εκεί που το έφτανε και με τον Νίκο. Εδώ πέρα. Εδώ που είμαι εγώ. Πού, πιο δεξιά. Εδώ. Σε αυτό το σημείο. Φου! Στα χεράκια μας. Θα το ξεκινήσουμε. Όχι, θα το αφήσω. Step, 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 turn, step, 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 turn, step, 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 turn, step, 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 complete. Σύνεργα, βγάζω icon data, βγάζω computer, βγάζω μηχανές εδώ ανίκνευσης. Εγώ θα σου κάνω μια ερώτηση. Αν είναι τίποτα καλό, θα τα αφήσω όπως είναι, τα παρατάμε όλα και το σάκο τα παρατάω όλα εδώ πέρα. Θα βρει κάποιος άλλος και φύγαμε. Θα παρατάμε όλα εδώ, παρατάμε και το βίντεο εδώ. Και το βίντεο εδώ. Λοιπόν, Εδώ είναι, πού ακριβώς φέρε που. λίρες πάντως Λίρες μέσα να αποκλείεται να έχει. αποκλείεται να έχει. Αλλά για τον όγκο του και μόνο. Όπως. Όχι, πέτρα πολύ ρε. Άι, ναι, μου το. «40 πόντος» είπες. Δεν πω. Όχι, για παραπάνω βλέπω. Δεν έχω το δέος να ξέρω πού ακριβώς θα σκάσω τώρα και βαριέμαι. Είναι ένας φίλος ο οποίος έχει πολύ όγκο. Στεγνό το χώμα εδώ ρε φίλε. Εδώ το είχαμε και με τον Νίκο, το κάναμε και φωτογραφία. Οπα. Τι έχουμε εδώ. Μα πέτρα είναι. Όχι ρε φίλε. Κάτσε μην είναι τίποτα. Μην είναι τίποτα περίεργο και κάνουμε μπομ. Απαλά. Στρογγυλό φαίνεται αυτό. Τι να είναι ρε φίλε. Δεν ξέρω. Τόσο εσύ το λίγο χαλαρά, δεν ξέρω τι μπορεί να είναι αυτό. Μεταλλική επιφάνεια έχει. Έλα τώρα. Στρόγγυλο είναι ρε φίλε. Δεν είναι αυτό. Όχι να μου. Παγούρι είναι. Όχι ρε φίλε, τα παγούρια δεν είναι τόσο μεγάλα. Δεν ξέρω, αλλά είναι στρόγγυλο. Κοίτα μέχρι που φτάνει στρογγυλάδα. Νάρκη πάντως δεν είναι. Με τίποτα. Αλλά το θέλω με προσοχή να βγει. Ότι άκου, μέταλλο. Μέταλλο είναι, ναι. Ναι, αλλά τι μέταλλο είναι, κάτσε τώρα, ρε. Κάτσε, μην το βαράς δυνατά, βρε. Άσε τώρα, μην το βαράς δυνατά. Έχουν συμβεί πολλά, Άσε τώρα. Με το χεράκι καλύτερα. Και παγιδεύσεις ακόμα μπορεί να... Άστο. Τι είναι αυτό ρε φίλε, σαν έχω κεφαλή μοιάζει. Αλλά είναι μεταλλικό όμως. Θέλω να το πάω από κάτω έτσι, καταλαβες. Ναι. Κοίτα και πώς το γυλεύει εδώ. Τι είναι αυτό ρε. Δεν μπορώ να καταλάβω ρε Γιώργο. Μπορώ να καταλάβω εγώ. Φίλε, Τι γίνεται. λες να είναι κάτι τσουκαλάκι. Κάτι τι σου φαίνεται. Κάτσε ρε φίλε, κάτσε τώρα γιατί.
Να είναι κάτι τσουκάλι, τίποτα. Να κάνω το σταυρό μας, φίλε, να είναι κάτι. Σκύβος μαγειρικός φαίνεται. Καρδιά, τσουκαλάκι, αυτό λέω. Μάλλον εδώ που είχαν το λιμέρι μπορεί και να μαγειρεύανε κιόλας. Ναι, αλλά δεν ξέρεις τι μπορεί να έχει. Είναι όμως τέτοιο. 2 λεπτάκια. Κάτσε. Δεν είναι γεμάτο, παιδιά. Δεν είναι γεμάτο. Αυτό θα έπιανε, καταρχήν θα έπιανε σε χρυσό. Κάτσε Το ρε. μηχάνημα δεν έπιανε σε χρυσό, έπιανε σε... Ναι, έπιανα το σίδερο, 2 λεπτάκια. Κάτσε. Εμάς μας ενδιαφέρουν Ναι, όλα. αν είναι κατσαρόλα, είναι οι κατσαρόλες στρόγγυλες από κάτω. Μην με τρελαίνεις τώρα. Αν το καθένας το μακρύνει και το κοντό. Έχετε ξαναδεί τέτοιο, εγώ δεν έχω ξαναδεί. Και δεν του πάμε τα χέρια, πέφτουν και χώματα. Άι, στην ευχή. Τι είναι αυτό. Και δεν σηκώνεται. Τι είναι ρε εσύ. Δεν ξέρω. Τσουκαλάκι δεν είναι πάντως. Κάνει ένα μπακίρι και αυτά. Το θέμα είναι στρόγγυλο. Εδώ δες. Περίεργο, αλλά μου φαίνεται θα έχουμε έβριμα. Λοιπόν, Δεν ξέρω. θα έχουμε έβριμα. Κοίτα. Φοβάμαι να το τράβηξω. Δεν ξέρω τι είναι. Όπα. Κάτι πιάνω εδώ. Δες. Μάλλον Να του κουνιέται. αυτό είναι Τι είναι αυτό ρε. Κατσάρα. Όχι. κράνος. Να του. Κράνος είναι. Κράνος είναι. Όχι έλεγα μου το. Και τι κράνος. Αγγλικό κράνος. Αγγλικό. Αγγλικό κράνος. Ρε φίλε. Απίστευτο. Απίστευτο. Τι να πω. Ας πούμε. Μιλάμε. Χτύψει η αδρεναλίνη στο κόκκινο. Στο κόκκινο. Στο κόκκινο. Μα όταν έπιανε αυτό το πράγμα. Να σου πω κάτι. Έλα. Πολλές περιπτώσεις κρύβανε. Μήπως έχουμε θέμα. Κοίτα σκουριά εδώ πέρα από Δεν κάτω. πιάσαμε χρυσό, αλλά να δοκιμάζαμε και το δέος από εδώ από κάτω. Έλα. Δεν χάνουμε τίποτα. Πού. Να δούμε εδώ παρακάτω. Να βάζουμε το Θεός. Και τίποτα άλλο. Άμα δεν το δείξει το παλαιμικό. Ναι. Αν είναι ογκώδες, ναι. Αν είναι ογκώδες θα το δείξει. Εντάξει. Πιάσε την καρδιά μου λίγο. Πιάσε την καρδιά μου. Αυτό είναι. Δεν σου κάνω πλάκα. Είναι πάντα Πιάσε. αυτά. Έβριμα καλό. Και είπαμε και... Τι χρώμα είναι αυτό. Κάποιος έδειξε προς τα κάτω. Ήταν αξιωματικού. Αυτό το κράτος είναι αξιωματικού. Βλέπεις. Ναι. Εδώ παίρνει αστεράκια. Τέλος πάντων. Το θέμα είναι ότι ανέβηκε η αδρεναλίνη στο κόκκινο. Λοιπόν, θα γυρίσω στην Αθήνα, αλλά θα Το κρατάς ή το κρατάω. πάρω και αυτό. Εντάξει. Γιατί, κοίτα, εάν ήμουν συλλέκτης, θα το κράταγα, δεν το συζητάω. Θα πάρω και αυτό. Πολύ ωραίο. Το δώρο μου από σένα. Πιστεύω θα μπορούσα να το καθαρίσω. Θα γίνει ωραίο. Ευχαριστώ, Γιώργο. Μα το τελάρο το βρήκε, ρε Γιάννη. Πολύ καλό. Το τελάρο το βρήκε. Θέλω για να είμαστε σίγουροι να τσεκάρω, μην τυχόν έχουμε τίποτα παρακάτω. Ναι, ναι. Εντάξει. Ρε φίλε, ξέρεις πως σάλταρα τώρα, λέω, όταν, πρόσεξε, είδα αυτό το πράγμα, εντάξει, Πραγματικά. πήγα Πώς εδώ, θα καταλάβεις τι ναι, είναι. πού να καταλάβεις, πήγε εδώ πέρα, και μετά όταν λέω, κατσαρόλα είναι, τι πράγμα είναι αυτό. Έχουμε βρει πολλούς τρόπους, αλλά κάτι να βλέπεις να έχει αυτή την καμπυλότητα δεν υπάρχει. Αν ήταν γερμανικό κράνος, το καταλάβαινα. Πώς το κατάλαβες? Γιατί έχω βγάλει. Σοβαρά. Έχει χρόνια όμως. Αλλά ήταν με το που κομμάτια βγαίνανε. Διάλυση. Ναι. Εδώ δεν το πιάνει και η βροχή. Εδώ όχι, η βροχή δεν το πιάνει γιατί είναι σαν στέλια αυτό. Γι' αυτό είναι και στεγνό το χώμα. Είναι πιο προστατευμένο, ναι. Αλλά έχει πολύ σκουριά εδώ. Μόνο η υγρασία από το κάτω μέρος εκεί που αφήσεις αυτή. Αμοβολή πρέπει να το περάσει από κάτω. Ειδικά από μέσα έχει πήγα στη Αυτό σκουριά. καταφέρνουμε, δεν είναι τίποτα. Λοιπόν, να τσεκάρουμε λίγο το τελαρό και να δούμε... Το τσεκάρουμε. Αυτά είναι γυρίσματα. Πώς το είδες, Αυτά είναι γυρίσματα. Που λέω, δεν πει κάτι μαλακισμένο. είχε suspense, πώς το είδες. Αυτά είναι γυρίσματα. Αυτά είναι βρήματα. Τελείωσε.
Μπορεί να μην ήταν λίρες, βρήκαμε ρε φίλε, τελείωσε. Και όποιος έρχεται μαζί μου βρέσει για να τελείωσε. Ο Κωστάκης τελικά είναι γουρλής και ο Κώστας, είσαι και εσύ γουρλής. Όποτε έχω πάει με τους άλλους τους γκάντεμερς, όχι το Θάνα και τον Άγγελο, τους πήγαινα παλιά, μιλάμε ξεροήλα ρε φίλε. Και μέσα στην κρίνια συνέχεια. Προχωράμε δυνατά. Γιάννη, άκου να δεις, δεν το κάνω λίγο γρήγορα, έχουμε μια μισή ώρα περπάτημα ακόμα να φτάσουμε Παύλιανη. Πρέπει να κάνουμε, μη τυχόν έχει τίποτα άλλο από κάτω. Αυτό το θέλω να το ξαναμπεί. Ο χώρος εδώ είναι πεντακάθαρο. Εδώ είναι καθαρό. Μας έδωσε στόχο εδώ. Σε κάνουμε άλλη μία. Είπαμε λίγο τα σκαπανικά. Λίγο παραφύκλα. Για δώσε λίγο, δώσε λίγο. Δώσε λίγο το σκαπανικό, μήπως έχει καμιά άλλη ρίτσα μέσα. Δεν ξέρεις καμιά φορά. Θα σου πω κάτι, βάζω τελάρο για κάποιο γονές και βάζεις και το δύο μετά. Για κάτσε μήπως έχει τίποτα το Μην φέρει. πατήσουμε γιατί έτσι έχουν συμβεί πολλά τέτοια, ξέρεις. Κάτι γυάλισε εδώ. Έλα. Όχι, λάθος. Αχ ρε φίλε, τώρα εδώ βλέπω λίρες. Έτσι είναι πάντοτε. Με σάιτα ρε γάμο το. Κάτι ακούω. Σε κούφιο είναι σαν. Ναι ρε φίλε. Σαν κάπου να χρησιμοποιάει. Λοιπόν, να βάλω τον δέος. Τελάρο και δύο. Τελάρο και δύο. Και τελάρο και δύο. Να το βάλω τον δέος στα χώματα, μην έχει τίποτα ρε φίλε μου. Κάμια άλλη ρίτσα. Κάτι ξύνει κάπου. Τι είναι αυτό. Πέτρα. Έχεις το καλό. Φίλε, κοίτα πόσο μαλακό είναι το χώμα, Ναι, εδώ σου πάει. Κοίτα πόσο μαλακό είναι το χώμα. Αφράτο. Πολύ αφράτο. Ναι. Αυτά τα χώματα μάλλον έχουν πέσει από πάνω. Μπα, δεν νομίζω. Μπορεί να πέσουν και από πάνω. Λοιπόν, θα φέρω στον δέος. Μια τελάρο και φαίνεται και το δύο και μετά. Εσύ. Κοίτα, να το κάνουμε για ένα πέρασμα λοιπόν. Λοιπόν, παίζει και τίποτα άλλο. Άμα παίζει τίποτα άλλο, να το συνεχίσει το κάψιμο. Αν παίζει και τίποτα άλλο, θα είμαστε σίγουροι. Να λύσει. Δώσε στόχο. Τίποτα. Δεν έχω τίποτα, δεν υπάρχει λόγος να του δώσω παραπάνω ευαισθησία. Δεν πειράζει. Να σου πω κάτι. Και αυτό που βρήκαμε είναι πολύ καλό ήταν. Δεν ήταν επιτυχία. Τίποτα. Το τσίπωσες τώρα. Ναι. Αυτός που κάνει τεκτή. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε βάθος με άλλο. Για πάμε μία εκεί. Αυτό τα ψάξαμε. Δεν θα σου κάνει κάτι εδώ. Θα ψάξουμε. Γιάννη, τη στιγμή που δεν έχει τίποτα εδώ, άστο. Δεν βάζω τίποτα, δεν χρειάζεται πια. Άλλο είναι έτοιμο για τη συλλογή μας. Για τη συλλογή σου. Ξέρω ότι είσαι συνέθεση. Γι' αυτό σου επιτρέπω να πάρεις το χρόνο σου. Τέλειο. Θα του κάνουμε ανακατασκευή. Λοιπόν. Θέλω να μου στείλει φωτογραφία να το φτιάξει. Θέλω και υποσιάγωνα. Σωστό. Θέλω και υποσιάγωνα. Σωστό. Λοιπόν, τα μαζεύουμε γιατί έχουμε μια μισή ώρα περπάτημα. Γκρινιάζουν συνέχεια. Τώρα μου φαίνεται... Η ώρα είναι 10 για να φτάσουμε πάνω εκεί που ενώνονται τα ποτάμια που κατεβαίνουν ένα από τη Μπάλιν και ένα από το Κουμπαρίτσι. Ναι, εκεί έχουμε ανάβαση. Εκεί ξέχνα κάμερες, εκεί προχωράμε. Γιώργο, τώρα μόνο κολυμπώντας θα φτάσουμε εκεί που λες. Όχι. Τι να πιστέψουμε να κάνουμε πίσω. Δεν γίνεται. Προχωράμε. Εντάξει. Αυτό ήταν. Και θα έρθει ο άλλος με τα μάξια από εκεί να μας περιμένει. Σας ευχαριστούμε. Άντε, θα δούμε πώς θα κατεβούμε τώρα. Λοιπόν, δεν είναι θέμα ότι θέλω να σε πείσω, αλλά το βάθος είναι καταπληκτικό. Τι μας έχω. Έχουμε και το έβρεμα. Έχουμε το έβρεμα. Για δούμε. Από εδώ το έχω. Όχι καλά. Πόσο είναι αυτό ρε Γιάννη τώρα. Εδώ είμαστε 2,5 μέτρα. Τι να είμαστε, 2 μέτρα είμαστε σχεδόν 2,5 μέτρα.
Και πιο πίσω ακόμα. Και από εδώ το έχει. Δεν ξέρω να ακούγει. Και πιο πίσω. Πάρα από 2,5 μέτρα. 2,5 μέτρα είναι καλά. Και πιο πίσω, δεν είναι το πάλι. Από εδώ αρχίζει. Το ερώτημα είναι, άντε και κάνω στόχο στα 2,5 μέτρα, κανείς το σκάψω. Αυτό είναι ένα θέμα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ο σκοπός είναι να πιάνει τώρα, από εκεί και ύστερα. Καλός είναι. Σκοτώνει δεν είναι. Και μου γίνει καλή δουλειά. Πόσο θες προκαταβολή? Δώσε μου τα 1000 και τα υπόλοιπα 500 όταν προσφύγω την καταβολή. Θα κόψει και κάτι. 50 ευρώ. Για σένα. Πολύ, πολύ ωραίο. Πολύ καλό το πράγμα. Ρε φίλε, θα σου δώσω λίγο πιο ψηλά τώρα. Τώρα το έχεις τετράδι. Τι είπες τώρα? 2,50, 2,80, εκεί υπολογίζω. Πάρτο. Και από εκεί το έχεις. Πάρτο ακόμα. Και αρχίζει. Από εκεί αρχίζει. Πρόσεξε πόσο σταθερό είναι το κλικ. Δεν χάνει τον ήχο, δεν φωνάζει μόνο του. Αυτό που βλέπεις σε διάφορες κατασκευές, έτσι πρόχειρα, κατασκευές μηχανημάτων. Κατασκευές το πιο Γιάννη. Δεν μιλάμε για επαγγελματισμό. Ο παλμός είναι σταθερός. Δεν το κάνετε. Πώς είναι αυτό ρε Γιάννη? Τι βλέπεις μέτρα, παραπάνω. Δεν βλέπεις μέτρα μόνο αυτό. Πολύ καλό. Θα μας βάλεις έξω ρε Γιάννη. Χρειάζεσαι τελάρο. Ό,τι χρειάζεται τελάρο, έχω τον Τίνο με το Λόρεντς. Έλα ρε Τίνο, άνοιξε το Λόρεντς. Πού να τα ανοίξω τώρα? Εντάξει, το Λόρεντς είναι βασιλιάς το παραμίγο το κοπή. Για αυτές τις περιπτώσεις λοιπόν θα έχεις ένα εργαλείο δικό σου. Ο Τίνος, έλα Θανούλη, έλα κουβάλα το Λόρεντς. Και του έχει ο Τίνος ένα μπουκάλι νερό μόνο και προχωράει. Λοιπόν Τίνο, Και γελάει ο αν Τίνος. δεν το πάρει με Λόρεντς δεν του ξαναπηγαίνεις. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αν δεν το πάρει πες του Καταρχάς, πηγαίνεις έτσι. Καταρχάς όταν το πάρω έχουμε και σκανάρω το χωράφι εκεί πέρα που βρήκαμε τις υπηρεσίες. Εκεί μπορεί να υπάρχει κιούπι. Μαζεμένα. Ναι. Παίζει. Παίζει να είναι κάπου μαζεμένα. Γιατί βρήκαμε πολλές κόρπες. Αυτό συμβαίνει, ναι. Καταλαβαίνεις. Συμβαίνει. Να κάνεις τώρα, έλα Ραντινό, βάλε το τελάρι μήπως έχει κανένα λαϊνι. Πού να το βάζουμε σιγά, δεν έχει τίποτα. Λοιπόν, αφού παρθέτει ο Τίνος, εδώ είσαι εσύ. Έτσι δεν είναι Τίνο? Έτσι. Δεν ξέρω να πηγαίνεις με τώρα. Αλλά όχι μεταχειρισμένο, τώρα μεταχειρισμένο δεν ξέρω. Έλα τώρα. Από τις ζελατίνες βγήκε τώρα. Έλα τώρα. Απλά, να σου πω κάτι, σκέφτομαι να σου το δώσω. Γιατί? Αν μου κάνεις καλή δεν στο δένα, αν δεν μου κάνεις δεν στο δένα. Έλα τώρα, εντάξει, αυτό είπαμε είναι δικό μου, μην τον έρχομαι τώρα. Λοιπόν, θέλω να το φορέσω, αλλά έχω την κατσίδα. Να το φορέσεις, εντάξει, δεν υπάρχει θέμα. Στο δίνω να το φορέσεις. Κοίτα, έχεις σκουριά, δεν τα κουμπίσω, αλλά θέλω να, δω, να μου πεις πώς φαίνομαι. Έχεις σκουριά πολύ. Πώς φαίνομαι, Τινό? Ωραίος. Σε φτιάχνει πάντως, έτσι, σε κάνει. Είναι και αξιωματικού. Είναι αξιωματικό, τι είναι αυτός, λοχαγός. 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 Είσαι ταγματάρχης, τρία χρυσά. Ναι, τρία. Αλλά στην ταγματάρχηση είχε μπερέ, ρε φίλε, ήταν πιο κύριοι λέδες οι Άγγλοι. Δεν θα ήταν και στο βουνό. Ρε φίλε, Έτσι. δεν σου κρύβω ότι κάποια στιγμή χέστηκα. Όταν έπιασα το στρόγγυλο. Μην το ταλαιπωρούμε και πολύ, Έλα, ρε, τόσα χρόνια μέσα στο χώμα ήταν. Τι ταλαιπωρία το κάνει. Τότε και θα γίνει καινούργιο. Έφαγε μία κασμαδιά εδώ. Είναι το χρώμα του γκασμά. Το κοπάνισε. Κατά λάθος. Δεν ήξερα εγώ τι ήταν. Το φτιάξω. Άρε Ντίνο. Δεν πειράζει. Τουλάχιστον. Όχι. Ένιωσε ηθική ικανοποίηση. Πού όμως? Πού? Στο X-Fighter. Ναι, ρε φίλε. Βρήκε ο Γκόσλι τον παλιό στόχο μέσα σε ένα συμφετό. Και πρόσεξε, συχνότητα σιδήρων με συχνότητα για διαφορά. Ναι. Γιατί έκανα τέτοιες δοκιμές, δηλαδή όταν είχα μια συχνότητα με πήγε να ζούμε σε 500 γραμμές. Αλλά τι γίνεται, στη συχνότητα που έχω κρατήσει και την έχω κρατήσει σε πάρα πολλούς, είναι ότι
λες και αντιλαμβάνεται ότι το αντικείμενο είναι παλιό, με παλιά σκουριά, δεν ξέρω πώς. Δεν ξέρω πώς πέτυχε αυτή τη συχνότητα. Αυτό υπερισχύει όμως από όλα τα άσπρια που θέτει. Δεν ξέρω πώς πέτυχε αυτή τη συχνότητα. Μιλάμε για δοκιμές τώρα. Μην ξεχνάς πως σε αυτό το είδος ανιχνευτή παίζει ρόλο περισσότερο η ιδίωση παρά το ίδιο το μέγεθος του εικόνα. Ναι, σίγουρα. Όταν δουλεύεις δηλαδή αποστατικό, περισσότερο η ιδίωση παρά το μέταλλο. Μια φορά απογοητεύτηκα εδώ που έκανα κανένα φώμα με το Red Fighter, τελείωσε. 0-0-0-0 τελείωσε. Είναι ο τόπος έτσι, τα φώματα αυτά είναι πολύ τελείωσε. Τελείωσε. Είναι... Το Ray Fighter και εκεί μπορείς να κάνεις καλή γύρωση. Λοιπόν, Γιάννη, ξέρεις τι λέω. Δεν έχουμε χρόνο. Αν συνεχίσουμε, έχουμε άλλες 2 ώρες. Ναι. Να ανέβουμε πάνω, να πιάσουμε και να βγούμε από την πάβιλη μεριά. Επειδή εγώ πείνασα. Ναι, το περίμενα αυτό. Επειδή εγώ πείνασα. Λοιπόν, και δεν θα προλάβω να είμαστε μέσα στο χρονοδιάγραμμα της αδείας. Δεν θα προλάβω. Σωστό. Αφήσουμε την άλλη έρευνα για άλλη φορά. Ναι. Θα πάμε να φάμε τα παϊδάκια μας. Πρέπει να είμαστε τυπικοί και λίγο να συνδυάσουμε το τερκνόν με το φελί μου. Εντάξει, αυτά είναι. Γιαννάκο. Οπότε φίλε Γιώργο έπρεπε να επισφραγίσουμε και την έρευνα και τα ωραία βρήματα. Πεινάσαμε, ήρθαμε, φάγαμε το κρατικό μας. Τι καλύτερη κατάληξη. Η ομάδα Εξπιντέως σήμερα δεν είναι ομάδα, είναι ημιομάδα. Ημιομάδα. Είναι και κάποια μέλη που δεν θέλουν να εμφανιστούν. Μπράβο, είναι και κάποια μέλη τα οποία δεν... Στο φακό. Πες μας κάτι ρε Τίνο, πες μας κάτι ρε Τίνο. Τίνο, πες κάτι. Μας χαιρέτησε. Αλλά έχει την κάρα του στο φακό, οπότε όλα καλά ρε. Μπράβο. Έχουμε τα μανάρια μας, οι υπόλοιποι δεν θέλουν να εμφανιστούν στο φακό, οπότε... Για ευνόητους λόγους. Για ευνόητους λόγους. Γιατί έχουν βγάλει δουλειές, ας πούμε, με λίρες, οπότε... Οπότε τι ανάγκη έχουν. Δεν τους μπουν και μέσα στα σπίτια. Εμείς τα φωκαδάκια προβάλλουμε τη μούρη μας. Περάσαμε ωραία και την επόμενη φορά θα έχουμε και περισσότερους. Την ακόμα καλύτερα την επόμενη φορά σίγουρα θα έχουμε περισσότερο κόσμο. Από ημιομάδα, όχι ομάδα, θα γίνουμε λόχος. Λόχος, ναι. Και έχουμε και το λοχαγό εδώ. Εγώ θα είμαι δεκανίας. Καλή συνέχεια ομάδα. Bye.